Καλησπέρα ελληνικό YouTube. Με λένε Χρήστο. Τα τελευταία 5 χρόνια της ζωής μου χρησιμοποιούσα πάντα Android κινητά. Το τελευταίο μου κινητό ήταν το LG G4. Ένα τρομερό κινητό με 2K οθόνη και μια επική κάμερα. Αλλά βγάζει κάπως έτσι βίντεο. Και το μικρόφωνο ακούγεται κάπως έτσι. Και η οθόνη είναι σπασμένη. Αποφάσισα να το πετάξω αυτό και να πάρω ένα μεταχειρισμένο iPhone XS. Αποφάσισα να βρω τις διαφορές τους και να σας τις δείξω. Και τα δύο κινητά βγήκαν το 2015 και σήμερα μπορείτε να αγοράσετε το LG G4 για 230 ευρώ ενώ το iPhone για 580 ευρώ. Και έρχεται η μέρα. Φήμες λένε ότι σπαταλούσα τον χρόνο μου στο σχολείο όσο το δέμα έφτανε στην πόλη μου με το courier. Όταν γύρισα σπίτι, πήρα γρήγορα το δέμα στα χέρια μου και το ξέσκισα. Ενώ το άνοιξα. Μόλις έβγαλα το κινητό από το κουτί, κατάλαβα κατευθείαν από πόσο καλής ποιότητας υλικά αποτελείται. Είναι στιβαρότατο και δεν έχει καμία σχέση με το G4. Δεν υπάρχει πουθενά το πλαστικό που αισθανόσουνα. Και έχει ένα υπέροχο χρώμα. Το ροζ δεν είναι για τους άντρες. Τι εννοείς? Είναι rose gold. Πάω λοιπόν που λέτε να γράψω ένα μήνυμα σε αυτόν που μου το έστειλε. Σας ευχαριστώ. Γράφω σίγμα αλφα. Πού είναι το σίγμα τελικό? Το οποίο το έχουν όλα τα πληκτρολόγια κινητών και όλα τα πληκτρολόγια υπολογιστών. Ακόμα και το πληκτρολόγιο της Apple δεν ήταν εδώ. Τι συμβαίνει? Όταν γράφεις μια λέξη και πατάς το γράμμα σίγμα, αυτό που θα σου βάλει είναι ένα σίγμα τελικό. Μόλις πατήσεις το επόμενο γράμμα, το σίγμα τελικό μετατρέπεται σε σίγμα κανονικό. Το LG G4 δεν είχε αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Το iPhone XS έχει και είναι καλός. Τέλος. Όταν θες να τραβήξεις βίντεο, συμφωνώ άπειρα ότι το 4K του LG G4 έχει διαφορές από το 4K του iPhone XS. Το iPhone XS απαθανατίζει τρομερά καθαρά βίντεο. Συνένα στην Apple και γι' αυτό. Όσο για την κάμερα που καλή την ανεβάζουν, καλή την κατεβάζουν, σκεφτείτε λίγο. Σε κάθε iPhone, ακόμα και στο iPhone X, τη στιγμή που πας να τραβήξεις μια φωτογραφία, δεν έχεις τη δυνατότητα να ρυθμίσεις τίποτα εκτός από την έκθεση της φωτογραφίας. Στο LG και σε ένα σωρό ακόμα κινητά έχεις τη δυνατότητα να πειράξεις το white balance σου, το ISO σου, το shutter speed σου και άλλα πολλά. Το iPhone το δέχομαι. Έχει πάρα πολύ καλή κάμερα, αλλά αποφασίζει το κινητό ποιες θα είναι οι κατάλληλες ρυθμίσεις για να σου βγάλει φωτογραφία. Οπότε κάποιες φορές φωτογραφίες σου βγαίνουν με κακό color balance, άλλες φορές φωτογραφίες θα σου βγουν overexposed. Σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία η ζακέτα μου είναι μπλε, τα μαλλιά μου είναι καφέ και η ντουλάπα πίσω είναι άσπρη. Στο iPhone η ζακέτα μου έχει βγει μαύρη, όπως και τα μαλλιά μου. Και μου φαίνεται πολύ πιο εύκολο να κοιτάζω τον ήλιο κατάματα χωρίς να τυφλωθώ από το να κοιτάω την λαμπερή μου ντουλάπα. Και άμα θες να πατήσεις κάτι στο πάνω μέρος της οθόνης και ο αντίχειρας σου δεν φτάνει μέχρι εκεί πάνω, μπορείς πολύ απλά να αγγίξεις το home button 2 φορές και όλη η οθόνη πέφτει στα χέρια σου. Καλό? Καλό. Το χρησιμοποιώ ποτέ. Απλά ποτέ. Μέχρι λοιπόν να τα ανακαλύψω όλα αυτά, τελείωσε η μπαταρία. Και δεν θα το πιστέψετε. Το καλώδιο μπαίνει και από τις δύο πλευρές. Wow! Είναι συγκλονιστικό! Το λειτουργικό των iPhone είναι πολύ εύκολο στο να το μάθεις, είναι πανέμορφο και έχεις ελάχιστες πιθανότητες να κολλήσεις ιό και έχεις διαρκή συναισθήρυξη. Υποστήριξη από την Apple. Ένα άλλο καλό στα iPhone είναι οι εφαρμογές του iOS. Υπάρχουν τρομερές εφαρμογές με δυνατότητες για χρήση από επαγγελματίες. Το GarageBand, ας πούμε, είναι μια εφαρμογή παραγωγής μουσικής. Και μάλιστα η μουσική που ακούτε αυτήν ακριβώς τη στιγμή την έφτιαξα εγώ με το iPhone. Η οθόνη του iPhone XS, η οποία είναι 1334x750 pixel, πολύ χειρότερο από την οθόνη του LG G4, είναι αρκετά καθαρή χάρη στην Retina τεχνολογία. Επίσης είναι πολύ φωτεινή, αλλά όπως είναι γνωστό, το γυαλί της οθόνης του iPhone XS είναι πάρα πολύ εύθραυστο. 3D Touch. Τι είναι το 3D Touch? Άμα πατήσεις με μεγαλύτερη πίεση, με μεγαλύτερη δύναμη πάνω σε μια εφαρμογή ή σε μια λέξη, θα σου εμφανιστούν κάποιες περισσότερες επιλογές τις οποίες δεν είχες πιο πριν. Αλλά δεν είναι όλα καλά με τα iPhone. Συνδέεις το iPhone σου με τον υπολογιστή σου και το μόνο που μπορείς να δεις είναι οι φωτογραφίες και τα βίντεο σου. Εσύ δεν μπορείς να βάλεις τίποτα μέσα στο iPhone σου. Για να βάλεις στο κινητό σου αρχεία, Word,
PDF, Excel ή PowerPoint, πρέπει να συνδεθείς στο ίντερνετ, στον iCloud λογαριασμό σου και να ανεβάζεις εκεί τα αρχεία σου. Και δεν μπορείς μέσα να βάλεις οποιοδήποτε άλλου είδους αρχεία και να χρησιμοποιείς τον αποθηκευτικό χώρο του κινητού σου σαν στικάκι. Καλές και οι εφαρμογές στο App Store. Αλλά μόλις πατήσεις download σε μια εφαρμογή, για κάποιο χαζό λόγο όλο το App Store παγώνει. Και αυτό συμβαίνει σε όλα τα iPhone και σε όλους τους Mac υπολογιστές. Όταν κατεβαίνει μια εφαρμογή, το App Store δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Απλώς λέει ότι και καλά δεν έχει ίντερνετ και αχρηστεύεται. Επίσης, πώς νομίζετε ότι νιώθω εγώ όταν το κινητό των 600 ευρώ κάνει 2,5 ώρες να φορτίσει, τη στιγμή που άλλα κινητά Android των 100 και 200 ευρώ τελειώνουν τη φόρτιση στο μισό χρόνο. Ούτε το iPhone X κινητό των 1000 ευρώ δεν υποστηρίζει Quick Charge με τον φορτιστή του κουτιού του. Τι κουλό είναι αυτό! Τα κυκλάκια του. Τα κυκλάκια του Messenger δεν υπάρχουν στα iPhone και όσοι δεν τα έχετε χρησιμοποιήσει δεν ξέρετε τι χάνετε. Επίσης, κάποιοι χρήστες iOS πιστεύετε ότι το Android είναι κακό λειτουργικό και γεμάτο bugs. Δυστυχώς, ζείτε σε μια άλλη εποχή. Να μερικά προβλήματα που συνάντησα εγώ στο iOS από τις πρώτες κιόλας εβδομάδες. Οι επαφές μου χάσανε τα ονόματά τους. Όταν ανοίγω μια συνομιλία στο Instagram, βλέπω κάτι παράσιτα πάνω-πάνω. Μια φορά κατάφερα να φτιάξω έναν άδειο φάκελο και το κινητό εκείνη τη στιγμή πάγωσε. Ο μόνος τρόπος να το ξανανοίξω θα ήταν να του κάνω ένα restart. Μία φορά το μήνα, κάθε εφαρμογή που δεν έρχεται από το App Store πρέπει να την κάνω verify. Όταν πάω να την κάνω verify, πατάω το κουμπί και δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Οπότε μετά δεν μπορώ να ανοίξω τις εφαρμογές. Εδώ πατάω αυτό το YouTube βίντεο να μπει σε full screen και δεν γίνεται τίποτα απολύτως. Και εδώ. Καλό το iOS, ναι. Προσπάθησε τώρα να βάλεις μια εφαρμογή εδώ κάτω. Δεν μπορείς. Πας να τραβήξεις ένα βίντεο και θες η ποιότητα του βίντεο και τα FPS να αλλάξουνε. Λογικά θα είναι μια ρύθμιση της κάμερας που μπορείς να ρυθμίσεις μέσα από την κάμερα. Όχι. Θα πας στις ρυθμίσεις για να ρυθμίσεις την κάμερα. Άμα θες να μπεις σε κάποιο Wi-Fi μιας γειτονιάς, όταν ανοίγεις το Wi-Fi, αν περιμένεις λίγο, θα σου πεταχτεί ένα παράθυρο με τα διαθέσιμα Wi-Fi σου. Όχι. Θα πας στις ρυθμίσεις, Wi-Fi και από εκεί θα δεις τη λίστα με τα Wi-Fi. Θέλεις να βάλεις ήχο κλίση στο αγαπημένο σου κομμάτι. Κοίταξε, γίνεται αν κάτσεις και μετατρέψεις το κομμάτι σε M4R αρχείο από το iTunes και κατεβάσεις την εφαρμογή GarageBand και από εκεί. Όχι. Γιατί έτσι λέει η Apple. Εδώ πατάω εγκατάσταση και η εφαρμογή δεν κατεβαίνει. Εδώ βλέπουμε μια εφαρμογή να ανοιγοκλίνει. Ο καθηγητής μου που έχει Android πρέπει πλέον να βρει άλλον τρόπο να μου στέλνει τις ασκήσεις μας. Δεν μπορεί πλέον μέσω Bluetooth. Γιατί τα iPhone δεν έχουν Bluetooth. Δεν μπορείς να στείλεις αρχείο από Android σε iPhone και από iPhone σε Android. Τι εννοείς γιατί? Έτσι είναι στα Apple. Ναι, αλλά το iPhone 6s είναι σκυλί μετά από 3 χρόνια. Ενώ τα Android κινητά, όσο τα χρησιμοποιείς, αρχίζουν και καθυστερούν. Το δέχομαι. Αλλά η Apple ακολουθεί το planned obsolescence. Όσο αυτοί που έχουν iPhones κάνουν αναβαθμίσεις, τα κινητά τους γίνονται όλο και πιο αργά. Με αποτέλεσμα να θέλουν να πάρουν κάποιο καινούριο κινητό. Ναι, ρε φίλε, ξέρω ότι γίνεται αυτό, αλλά δεν καταστρέφονται τόσο πολύ όσο καταστρέφονται τα Android. Τα Android δεν καταστρέφονται τόσο πολύ όσο νομίζεις. Το iPhone το 4S έφτασε από το iOS 6 ως το iOS 9. Είδες. Σκυλί σε λέω. Το iPhone μετά την αναβάθμιση σέρνεται σαν τρελό. Μπορεί να το αναβάθμισες, αλλά δεν γίνεται να το χρησιμοποιήσεις. Όσα λέω μπορεί να ακούγονται άσχημα, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινά. Μην ξεχνάτε να πατάτε την τριγκιντράγκα, γιατί χανόμαστε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, δείτε και αυτό εδώ. Πάω να αγοράσω ένα Windows Phone.